Έχεις μείνει ποτέ άφωνος την ώρα που χρειαζόταν περισσότερο να μιλήσεις? Έχεις νιώσει ποτέ εκείνο το φρικτό συναίσθημα ότι ταπεινώθηκες, ότι σε προσέβαλαν, ότι σε υποτίμησαν μπροστά σε άλλους ανθρώπους και δεν μπόρεσες να αντιδράσεις εκείνη τη στιγμή? Μόνο αργότερα, μόνος σου στο δωμάτιό σου ή στο μπάνιο, σου ήρθαν στο μυαλό οι τέλειες λέξεις, όταν πλέον ήταν πολύ αργά. Αυτός ο πόνος είναι αληθινός. Αυτή η απογοήτευση σε τρώει από μέσα. Είναι το συναίσθημα ότι σε πάτησαν και δεν μπόρεσες να αμυνθείς, ότι άφησες κάποιον να σε προσπεράσει σαν να ήσουν αόρατος, ασήμαντος. Και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι αυτό δεν συμβαίνει μόνο μία φορά. Γίνεται μοτίβο. Συσσωρεύεις αυτές τις καταστάσεις, κρατάς μέσα σου αυτόν τον θυμό, αυτό το συναίσθημα της αδυναμίας, μέχρι που φτάνει μία στιγμή που δεν αντέχεις άλλο. Νιώθεις μικρός, αδύναμος, σαν να μπορούν όλοι να σε προσβάλλουν και εσύ απλώς να πρέπει να το αποδεχτείς. Είναι σαν να έχεις μια ταμπέλα στο μέτωπο που λέει «πατήστε με, δεν θα αντιδράσω». Η αλήθεια που κανείς δεν σου λέει είναι ότι είσαι μπλοκαρισμένος ψυχικά. Το μυαλό σου κυριαρχείται από τον φόβο, το άγχος, την απεγνωσμένη ανάγκη για την αποδοχή των άλλων. Δεν μπορείς να αντιδράσεις γιατί ανησυχείς διαρκώς για το τι θα σκεφτούν, τι θα πούν, αν θα σε κρίνουν, αν θα σε απορρίψουν. Ζεις στη φυλακή της γνώμης των άλλων. Και αυτή η φυλακή σε αφήνει άφωνο ακριβώς όταν χρειάζεσαι περισσότερο τη φωνή σου. Και τότε προσπαθείς να το αντισταθμίσεις με άλλους τρόπους. Μερικές φορές ξεσπάς στο σπίτι σε αυτούς που δεν το αξίζουν, μερικές φορές μασάς την ίδια κατάσταση για μέρες, εβδομάδες, μήνες. Δημιουργείς χιλιάδες σενάρια στο μυαλό σου για το πώς θα μπορούσες να είχες αντιδράσει, πώς θα μπορούσες να είχες βάλει εκείνον τον άνθρωπο στη θέση του. Αλλά αυτό σε πληγώνει ακόμα περισσότερο, γιατί ξέρεις ότι την επόμενη φορά θα συμβεί το ίδιο πράγμα. Το πρόβλημα δεν είναι η έλλειψη εξυπνάδας, δεν είναι η έλλειψη γνώσης, ούτε καν η έλλειψη επιχειρημάτων. Το πρόβλημα είναι ότι δεν έχεις τον έλεγχο του δικού σου μυαλού. Είσαι όμηρος των συναισθημάτων σου, όμηρος του φόβου, όμηρος του άγχους. Και όσο δεν το κατακτήσεις αυτό, θα συνεχίσεις να σε πατάνε άνθρωποι που ούτε καν αξίζουν τη σιωπή σου. Αλλά υπάρχει μια διέξοδος, υπάρχει ένας τρόπος να σπάσεις αυτόν τον κύκλο, να ανακτήσεις τον έλεγχο, να γίνεις κάποιος που δεν χρειάζεται να φωνάζει για να τον σέβονται, που δεν χρειάζεται να ταπεινωθεί για να τον ακούσουν. Και αυτή η διέξοδος είναι μέσα σου, στην ικανότητά σου να κυριαρχήσεις στο δικό σου μυαλό. Ο Μάρκος Αβρίλιος, ένας από τους μεγαλύτερους αυτοκράτορες της ιστορίας, αντιμετώπισε καταστάσεις όπου οποιαδήποτε συναισθηματική αντίδραση θα μπορούσε να είχε κοστίσει ζωές, πολέμους, την ίδια την αυτοκρατορία. Και μας άφησε ένα θεμελιώδες μάθημα. Έχεις εξουσία πάνω στο μυαλό σου, όχι πάνω σε εξωτερικά γεγονότα. Αν το καταλάβεις αυτό, θα βρεις δύναμη. Αυτά δεν ήταν απλά ωραία λόγια γραμμένα σε ένα σκονισμένο βιβλίο. Ήταν η σκληρή πραγματικότητα ενός ανθρώπου που έπρεπε να διατηρήσει τον έλεγχο όταν όλα γύρω του κατέρεαν. Ο Μάρκος Αβρίλιος κατάλαβε κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θα καταλάβουν ποτέ. Η αληθινή δύναμη δεν είναι στο να εξουσιάζεις τους άλλους, αλλά στο να εξουσιάζεις τον εαυτό σου. Όταν κάποιος σε επιτίθεται, σε προκαλεί, σε προσβάλλει, αυτός ο άνθρωπος δείχνει ακριβώς το αντίθετο, ότι δεν έχει τον έλεγχο του εαυτού του. Χρειάζεται την αντίδρασή σου για να νιώσει ισχυρός. Χρειάζεται να σε βγάλει εκτός εαυτού για να νιώσει ανώτερος. Και εδώ είναι η πρώτη μεγάλη αποκάλυψη που θα αλλάξει την οπτική σου για πάντα. Όταν αντιδράς συναισθηματικά, δίνεις ακριβώς αυτό που θέλει αυτός ο άνθρωπος. Τροφοδοτείς τον εγωισμό του. Επιβεβαιώνεις ότι κατάφερε να σε πληγώσει, ότι έχει εξουσία πάνω σου. Ο θυμός σου, η απογοήτευσή σου, η απόγνωσή σου είναι ακριβώς το καύσιμο που διατηρεί αυτού του είδους τη συμπεριφορά. Ο Μάρκος Αβρίλιος έγραψε «Πόσο πιο οδυνηρά είναι τα αποτελέσματα του θυμού από τις αιτίες του». Σκέψου το για μια στιγμή. Ο άνθρωπος σε προκαλεί για 5 λεπτά, αλλά εσύ υποφέρεις για μέρες, εβδομάδες, μήνες. Ποιος τιμωρείται πραγματικά εδώ? Εσύ ή αυτός? Βασανίζεις τον εαυτό σου για χάρη κάποιου που πιθανότατα έχει ήδη ξεχάσει εντελώς τι συνέβη. Αλλά ο αυτοκράτορας μας διδάσκει κάτι ακόμα πιο βαθύ. Η καλύτερη εκδίκηση είναι να μην γίνεις σαν τον εχθρό σου. Αυτό δεν σημαίνει να είσαι παθητικός.
δεν σημαίνει να αποδέχεσαι την προσβολή. Είναι να καταλάβεις ότι έχεις μια δύναμη πολύ μεγαλύτερη από οποιαδήποτε επιθετική ή συναισθηματική αντίδραση. Είναι η δύναμη της ελεγχόμενης παρουσίας σου, του πειθαρχημένου μυαλού σου, της ακλόνητης γαλήνης σου. Τώρα θα σου αποκαλύψω κάτι που θα σου τινάξει το μυαλό. Ο άνθρωπος που σε επιτίθεται είναι απελπισμένος για προσοχή, για επιβεβαίωση, για μια αντίδραση. Δείχνει ακριβώς πόσο ψυχικά αδύναμος είναι, πόσο χρειάζεται την ενέργειά σου για να νιώσεις σημαντικός. Και όταν διατηρείς την ψυχραιμία σου, όταν απαντάς με ευφυΐα και γαλήνη, κάνεις κάτι καταστροφικό για τον εγωισμό του. Δείχνεις ότι δεν έχει καμία απολύτως εξουσία πάνω σου. Ο Μάρκος Αβρίλιος αντιμετώπισε διεφθαρμένους, συγκλητικούς, προδότες στρατηγούς, ανθρώπους που ήθελαν να καταστρέψουν ό,τι είχε χτίσει και ανέπτυξε μια μέθοδο που λειτουργούσε πάντα, σε οποιαδήποτε κατάσταση. Δεν ήταν να έχει αποστηθήσει τις τέλειες λέξεις, ήταν να έχει το μυαλό του στη σωστή θέση. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να καταστρέψεις στο μυαλό σου είναι η πεποίθηση ότι πρέπει να δικαιολογείσαι σε όλους. Αυτή είναι η ρίζα όλης σου της δυστυχίας. Έχεις μάθει να πιστεύεις ότι χρειάζεσαι την έγκριση των άλλων για να έχεις αξία, ότι πρέπει να εξηγείς τις επιλογές σου, τις απόψεις σου, την ύπαρξή σου. Αυτό είναι ένα ψέμα που σε φυλακίζει. Ο Μάρκος Αβρίλιος είχε μια ολόκληρη αυτοκρατορία που αμφισβητούσε τις αποφάσεις του και ήξερε ότι το να προσπαθείς να ευχαριστήσεις τους πάντες ήταν ο πιο γρήγορος δρόμος προς την καταστροφή. Κατάλαβε ότι κάποιοι άνθρωποι θα σε επιτεθούν ό,τι κι αν κάνεις, όσο ευγενικός, όσο σωστός, όσο τέλειος κι αν είσαι. Και αυτό δεν είναι δικό σου πρόβλημα, είναι δικό τους. Η δεύτερη πεποίθηση που σε καταστρέφει είναι ότι πρέπει να κερδίσεις κάθε συζήτηση. Αυτή η καταναγκαστική ανάγκη να αποδείξεις ότι έχεις δίκιο, να έχεις την τελευταία λέξη, να κάνεις τον άλλο να παραδεχτεί ότι έχεις δίκιο. Αυτό είναι εγωισμός, καθαρός εγωισμός, και σε κρατά παγιδευμένο σε ατέρμονους κύκλους συγκρούσεων και απογοήτευσης. Ο αυτοκράτορας ήξερε ότι η αληθινή νίκη δεν ήταν να πείσεις κανέναν για τίποτα. Ήταν να διατηρήσεις την εσωτερική σου γαλήνη ανέπαφη, ανεξάρτητα από το χάος γύρω σου. Έγραψε, περιόρισε τον εαυτό σου στο παρόν, γιατί κατάλαβε ότι το να αναμασάς παλιές συζητήσεις ή να ανησυχείς για μελλοντικές αντιπαραθέσεις είναι μια μορφή αυτοεπιβαλόμενου ψυχικού βασανιστηρίου. Και η τρίτη περιοριστική πεποίθηση που σε σαμποτάρει είναι να νομίζεις ότι η σιωπή είναι αδυναμία. Έχεις μάθει ότι πρέπει να έχεις μια απάντηση για τα πάντα, ότι το να μένεις σιωπηλός σημαίνει ότι έχασες, ότι είσαι δειλός. Αυτό είναι εντελώς ψευδές. Η έξυπνη σιωπή, η ελεγχόμενη σιωπή, είναι ένα από τα πιο ισχυρά όπλα που υπάρχουν. Όταν σταματάς να τροφοδοτείς τη σύγκρουση, όταν αρνείσαι να μπεις στο παιχνίδι του άλλου, κάνεις κάτι που δεν το περίμενε. Σπάς το μοτίβο, παίρνεις τον έλεγχο της κατάστασης χωρίς να πεις λέξη. Αυτό αποσταθεροποιεί πλήρως όποιον προσπαθεί να σε προκαλέσει, γιατί χάνει το σενάριο, δεν ξέρει πια πώς να δράσει. Τώρα θα σου δώσω τα πρακτικά εργαλεία που χρησιμοποιούσε ο Μάρκος Αβρίλιος για να διατηρεί τον έλεγχο σε οποιαδήποτε κατάσταση. Αυτές δεν είναι αποστηθισμένες φράσεις, είναι ψυχικές στρατηγικές που μπορείς να εφαρμόσεις αμέσως. Πρώτο εργαλείο, η αναγνώριση του πόνου του άλλου. Όταν κάποιος σε επιτίθεται, η πρώτη σου αντίδραση πρέπει να είναι εσωτερική. Αυτός ο άνθρωπος υποφέρει. Κανείς που είναι καλά με τον εαυτό του δεν χρειάζεται να υποτιμά τους άλλους. Κανείς που έχει εσωτερική γαλήνη δεν χρειάζεται να δημιουργεί σύγκρουση. Η επιθετικότητα είναι πάντα μια μεταμφιεσμένη κραυγή πόνου. Όταν το καταλάβεις αυτό, τοποθετείσαι αυτόματα σε μια θέση δύναμης, γιατί βλέπεις την κατάσταση για αυτό που πραγματικά είναι. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα γίνεις ο ψυχολόγος όλων, αλλά σημαίνει ότι δεν θα το πάρεις προσωπικά. Δεν θα απορροφήσεις την αρνητική ενέργεια του άλλου, γιατί καταλαβαίνεις ότι αυτό δεν έχει καμία σχέση με εσένα. Έχει να κάνει με αυτόν. Πάντα είχε να κάνει με αυτόν. Δεύτερο εργαλείο. Η ερώτηση που αφοπλίζει κάθε επίθεση. Όταν κάποιος σε επιτίθεται, απλώς ρωτάς. Αυτό σε κάνει να νιώθεις καλύτερα. Όχι με σαρκασμό, όχι με ηρωνία, αλλά με γνήσια περιέργεια. Αυτή η ερώτηση αναγκάζει τον άλλο να κοιτάξει τη δική του συμπεριφορά, να αναρωτηθεί αν πραγματικά αξίζει τον κόπο να συνεχίσει σε αυτόν τον δρόμο. Οι περισσότεροι άνθρωποι θα αφοπλιστούν εντελώς, γιατί περίμεναν να αντιδράσεις συναισθηματικά.
Ήταν προετοιμασμένοι για καυγά, για σύγκρουση, για συζήτηση. Δεν ήταν προετοιμασμένοι για τη γαλήνη σου. Τρίτο εργαλείο, η κομψή ανακατεύθυνση. Αντί να μπεις στη συζήτηση, ανακατευθύνεις τη συζήτηση σε κάτι επικοδομητικό. Καταλαβαίνω την άποψή σου. Τι προτείνεις να κάνουμε για να το λύσουμε? Δείχνεις ότι δεν θα χάσεις χρόνο με προσωπικές επιθέσεις, ότι σε ενδιαφέρουν οι λύσεις, όχι οι συγκρούσεις. Αυτό επαναφέρει την ευθύνη στον άλλο. Αν έχει πραγματικά κάτι επικοδομητικό να προσφέρει, τότε είναι τέλεια. Αν θέλει απλώς να δημιουργήσει χάος, θα εκτεθεί μόνος του, γιατί δεν θα μπορέσει να διατηρήσει την επιθετικότητα απέναντι στην συνεργατική σου στάση. Τέταρτο εργαλείο, η στρατηγική επικύρωση. Επικυρώνεις το συναίσθημα του άλλου χωρίς να επικυρώνεις την επίθεση. Βλέπω ότι αυτό είναι σημαντικό για σένα ή αντιλαμβάνομαι ότι είσαι πραγματικά ενοχλημένος με αυτό. Δεν συμφωνείς με αυτό που είπε, αναγνωρίζεις ότι έχει συναισθήματα για την κατάσταση. Αυτό απενεργοποιεί μεγάλο μέρος της επιθετικότητας, γιατί ο άνθρωπος νιώθει ότι τον ακούν, ότι τον βλέπουν, και όταν οι άνθρωποι νιώθουν ότι τους ακούν, γίνονται αυτόματα λιγότερο αμυντικοί, λιγότερο επιθετικοί. Πέμπτο εργαλείο, το όριο χωρίς επιθετικότητα. Όταν ο άλλος ξεπεράσει όλα τα όρια, απλώς λες «Δεν θα συνεχίσω αυτή τη συζήτηση εφόσον είναι σε αυτόν τον τόνο». Και αποχωρείς. Δεν είναι φυγή, είναι διατήρηση της ενέργειάς σου και της ψυχικής σου ηρεμίας. Δεν χρωστάς εξηγήσεις σε κανέναν για το γιατί δεν θα δεχτείς την έλλειψη σεβασμού. Δεν χρειάζεται να δικαιολογήσεις την απόφασή σου να απομακρυνθείς από ένα τοξικό περιβάλλον. Αυτό είναι μια επίδειξη δύναμης, αυτογνωσίας, αγάπης για τον εαυτό σου. Έκτο εργαλείο, ο συναισθηματικός καθρέφτης. Όταν κάποιος φωνάζει, εσύ χαμηλώνεις τον τόνο της φωνής σου. Όταν κάποιος είναι αγχωμένος, εσύ επιβραδύνεις την ομιλία σου. Γίνεσαι το αντίθετο της ενέργειας που κατευθύνεται προς εσένα. Αυτό δημιουργεί μια τόσο έντονη αντίθεση που ο άλλος είναι υποχρεωμένος να παρατηρήσει τη διαφορά ανάμεσα στη δική του συμπεριφορά και τη δική σου. Αυτό δεν είναι χειραγώγηση. Είναι συναισθηματική ηγεσία. Δείχνεις έναν διαφορετικό δρόμο, προσφέρεις μια εναλλακτική λύση στο χάος που δημιουργεί ο άλλος. Έβδομο εργαλείο, η απάντηση που τελειώνει κάθε συζήτηση. Όταν έχεις δοκιμάσει τα πάντα και ο άλλος συνεχίζει να επιμένει στη σύγκρουση, απλώς λες «Μπορεί να έχεις δίκιο». Αυτό δεν είναι συμφωνία μαζί του, είναι αναγνώριση ότι δεν χρειάζεται να τον πείσεις για τίποτα. Αυτή η απάντηση είναι καταστροφική για κάποιον που θέλει να διαφωνήσει, γιατί αφαιρεί εντελώς το καύσιμο της σύγκρουσης. Ο άλλος περίμενε αντίσταση, περίμενε καυγά, περίμενε να έχει κάτι να επιτεθεί. Και εσύ του έδωσες ακριβώς το αντίθετο. Ο Μάρκος Αβρίλιος κατάλαβε ότι η αληθινή ελευθερία δεν προέρχεται από τον έλεγχο των άλλων, αλλά από το να μην χρειάζεσαι να τους ελέγχεις. Όταν κυριαρχήσεις σε αυτά τα εργαλεία, όταν εσωτερικεύσεις αυτή τη σοφία, κάτι μαγικό συμβαίνει στη ζωή σου. Σταματάς να προσελκύεις συγκρούσεις, σταματάς να είσαι εύκολος στόχος για τους τοξικούς ανθρώπους. Οι άνθρωποι νιώθουν την ενέργειά σου διαφορετική. Αντιλαμβάνονται ότι δεν είσαι πλέον κάποιος που θα τροφοδοτήσει το δράμα τους, που θα συμμετάσχει στα ψυχικά τους παιχνίδια. Και αυτό απομακρύνει φυσικά όσους δεν έχουν τίποτα επικοδομητικό να προσφέρουν και προσελκύει ανθρώπους που σέβονται τη συναισθηματική σου ωριμότητα. Θα παρατηρήσεις ότι θα αρχίσεις να σε σέβονται, χωρίς να χρειάζεται να απαιτήσεις σεβασμό. Οι άνθρωποι θα σε αντιμετωπίζουν φυσικά διαφορετικά, γιατί η παρουσία σου επικοινωνεί κάτι που οι λέξεις δεν μπορούν. Ότι έχεις τον έλεγχο του εαυτού σου, ότι γνωρίζεις την αξία σου, ότι δεν χρειάζεσαι την επιβεβαίωση κανενός. Και όταν τελικά κάποιος προσπαθήσει να σε αποσταθεροποιήσει, γιατί πάντα θα υπάρχουν προσπάθειες, θα διαχειριστείς την κατάσταση με έναν τρόπο τόσο κομψό, τόσο έξυπνο, που ο ίδιος ο άνθρωπος θα φύγει από τη συζήτηση σεβόμενος σε περισσότερο από ό,τι όταν μπήκε. Αλλά εδώ είναι το πιο σημαντικό. Αυτό δεν είναι για να γίνεις κρύος, υπολογιστικός ή χειριστικός. Είναι για να γίνεις κάποιος που έχει τόσο μεγάλη εσωτερική γαλήνη, τόσο μεγάλη αυτοπεποίθηση, που δεν χρειάζεται να υποβιβάσει κανέναν για να νιώσει ανώτερος. Είναι για να γίνεις κάποιος που μπορεί να είναι ευγενικός, χωρίς να είναι αδύναμος, σταθερός χωρίς να είναι επιθετικός, με σεβασμό χωρίς να είναι υποχωρητικός. Ο Μάρκος Αβρίλιος διοίκησε τη μεγαλύτερη αυτοκρατορία της ιστορίας διατηρώντας αυτή τη φιλοσοφία. Αντιμετώπισε προδοσίες, πολέμους, καταστροφικές προσωπικές απώλειες και πάντα επέστρεφε στην ίδια αρχή.
Το μυαλό που δεν ταράζεται από τίποτα είναι το αληθινό φρούριο. Το μυαλό σου είναι το φρούριό σου. Και όταν κυριαρχείς στο μυαλό σου, όταν έχεις τον απόλυτο έλεγχο των αντιδράσεών σου, των συναισθημάτων σου, των απαντήσεών σου, γίνεσαι ασταμάτητος. Όχι επειδή θα καταστρέψεις τους αντιπάλους σου, αλλά επειδή αυτοί δεν θα μπορούν πλέον να σε καταστρέψουν. Θα παρατηρήσεις ότι οι περισσότερες συγκρούσεις στη ζωή σου ήταν περιττές, ότι ήταν προϊόν της δικής σου ανάγκης να αποδείξεις κάτι, να έχεις δίκιο, να είσαι επικυρωμένος. Και όταν αυτή η ανάγκη εξαφανίζεται, όταν νιώθεις ολοκληρωμένος ανεξάρτητα από τη γνώμη των άλλων, η ζωή σου μεταμορφώνεται εντελώς. Οι συζητήσεις που άλλοτε σε κατανάλωναν για εβδομάδες, τώρα γλιστρούν από πάνω σου σαν νερό. Οι προκλήσεις που άλλοτε σου έπαιρναν τον ύπνο τώρα δεν καταγράφονται καν στο μυαλό σου. Γίνεσαι σαν ένα βουνό, ακίνητος, γαλήνιος, ατάραχος, ανεξάρτητα από τις καταιγίδες που μπορεί να έρθουν. Και το πιο απίστευτο απ' όλα είναι ότι θα αρχίσεις να βοηθάς άλλους ανθρώπους να βρουν αυτή την ίδια γαλήνη. Η ήρεμη παρουσία σου, η πρακτική σου σοφία, ο τρόπος σου να αντιμετωπίζεις τις συγκρούσεις θα εμπνεύσει τους γύρω σου. Θα γίνεις ένα ζωντανό παράδειγμα ότι είναι δυνατόν να ζεις χωρίς να είσαι συνεχώς σε πόλεμο με τον κόσμο. Αυτή είναι η αληθινή νίκη. Να μην χρειάζεσαι να νικήσεις κανέναν γιατί έχεις ήδη νικήσει τον εαυτό σου. Να μην χρειάζεσαι να κλείσεις το στόμα κανενός γιατί έχεις τόσο πολύ έλεγχο στο δικό σου στόμα που οι λέξεις σου βγαίνουν πάντα τη σωστή στιγμή, με τον σωστό τρόπο, με τον σωστό αντίκτυπο. Ο Μάρκος Αβρίλιος άφησε τη μεγαλύτερη κληρονομιά που μπορεί να αφήσει ένας ηγέτης. Έδειξε ότι είναι δυνατόν να έχεις απόλυτη εξουσία και να είσαι παρόλα αυτά ένας ακέραιος, ελεγχόμενος, σοφός άνθρωπος. Απέδειξε ότι η αληθινή δύναμη δεν είναι στο να εξουσιάζεις τους άλλους, αλλά στο να εξουσιάζεις τον εαυτό σου. Και τώρα έχεις τα ίδια εργαλεία που είχε κι αυτός. Έχεις την ίδια σοφία, τις ίδιες αρχές, τις ίδιες ψυχικές στρατηγικές. Η μόνη διαφορά είναι ότι τώρα πρέπει να τα βάλεις σε πράξη, πρέπει να κάνεις αυτή τη φιλοσοφία την πραγματικότητά σου. Την επόμενη φορά που κάποιος θα προσπαθήσει να σε αποσταθεροποιήσει, θυμήσου, δεν χρειάζεται να αντιδράσεις, μπορείς να απαντήσεις. Δεν χρειάζεται να αμυνθείς, μπορείς να πάρεις μια θέση. Δεν χρειάζεται να κλείσεις το στόμα κανενός, γιατί η γαλήνη σου μιλάει πιο δυνατά από οποιαδήποτε κραυγή. Πες μου στα σχόλια, ποια είναι η κατάσταση που σε βγάζει περισσότερο εκτός εαυτού και πώς σκοπεύεις να εφαρμόσεις αυτά τα στοικά εργαλεία την επόμενη φορά που θα συμβεί. Και αν θέλεις να συνεχίσεις να μαθαίνεις, να κυριαρχείς το μυαλό σου και να γίνεσαι πραγματικά ελεύθερος από τις γνώμες των άλλων, κάνε εγγραφή στο κανάλι και πάτα το καμπανάκι. Εδώ δεν θα μάθεις απλώς να αποκρούεις επιθέσεις. Θα μάθεις να ζεις με έναν τρόπο που οι επιθέσεις δεν θα φτάνουν καν μέχρι εσένα. Γιατί όταν κυριαρχείς το μυαλό σου, κυριαρχείς τη ζωή σου.